το Σωματείο Ενωμένη Ρωμιοσύνη Πατρών και η Ιερά Μονή Μακελαριάς Καλαβρίτων συνδιοργανώνουν με τους Δήμο Καλαβρίτων, Δήμο Ερημάνθου και Μονάδα Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Βορείου Πελοποννήσου, ΟΦΙΠΕΚΑ, δράση αφιερωμένη στον εθνεγέρτη παλαιών πατρών Γερμανό με τίτλο «Ανάδειξη ιστορικού πεζοπορικού μονοπατιού παλαιών πατρών Γερμανού, τέταρτη εκδήλωση 2024». Η εκδήλωση θα γίνει το Σάββατο 7 Σεπτεμβρίου 2024 στην Ιερά Μονή Μακελαριάς και τελεί υπό την αιγίδα της Ιεράς Μητροπόλεως Καλαβρίτων και Αιγιαλία. Πεζοπορικές διαδρομές. Πρώτη πεζοπορική διαδρομή Άνω Πετρωτό πηγή Ζουμπάτας. Δεύτερη πεζοπορική διαδρομή Δεμέστιχα Σερλινούντας ποταμός Ιερά Μονή Μακελαριάς. Τρίτη πεζοπορική διαδρομή Νεοχώρη Δριοδάσος Κάνισκας, μονοπάτι που έρχεται από τον Μεγάλο Ποτιά, Ιερά Μονή Μακελαριάς. Είναι η νέα πεζοπορική διαδρομή. Επίσης, για αυτούς που θέλουν να πάρουν μέρος στην εκδήλωση αλλά δεν θα πεζοπορήσουν, θα υπάρξει μεταφορά τους απευθείας στην Ιερά Μονή Μακελαριάς από τον Ιερό Ναό Αγίου Ανδρέα, ώρα αναχώρηση των λεωφορείων 6.30 το πρωί. Η εκδήλωση στην Ιερά Μονή Μακελαριάς θα αρχίσει στις 11 η ώρα το πρωί, μόλις συγκεντρωθούν όλα τα πεζοπόρα τμήματα, και θα ακολουθήσει ομιλία από τον κύριο Μελέτη Μελετόπουλο, ιστορικό, διδάκτορα οικονομικών και κοινωνικών επιστημών του Πανεπιστημίου Γενέβης και φιλοσοφίας του Πανεπιστημίου Αθηνών, με θέμα «Ο παλαιών πατρών Γερμανός και η συμβολή της Εκκλησίας στην Επανάσταση του 1821». Ελευθερία ή θάνατος! Ελευθερία ή θάνατος! Συνοπτική παρουσίαση του νέου λογότυπου, λόγο, της εκδήλωσης από τους κυρίους Κώστα Κωνσταντακόπουλο και Χρήστο Φαλιέρο. Οι μαθητές και οι φιλόμουσοι της Σχολής Βυζαντινής Μουσικής Κοσμάς ο Μελωδός της Ιεράς Μητρόπολης Καλαβρίτων και Αιγιαλίας θα αποδώσουν ύμνους αφιερωμένους στην Παναγία και δημοτικά τραγούδια αφιερωμένα στην Επανάσταση του 1821 υπό τη διεύθυνση του πρωτοψάλτη του Μητροπολιτικού Ναού Καλαβρίτων Βασίλειου Καλογερόπουλου. Παραδοσιακή χορή από τη χορευτική ομάδα του Πολιτιστικού Συλλόγου Σκεπαστού Καλαβρίτων και τη χορευτική εστία Πατρών. Στο χώρο της Ιεράς Μονής θα λειτουργήσει έκθεση της Μονάδας Διαχείρισης Προστατευόμενων Περιοχών Βορείου Πελοποννήσου, ΟΦΙΠΕΚΑ, με εκθέματα χλωρίδας, πετρωμάτων, φωτογραφικό υλικό και άλλα από το Γεωπάρκο Χελμού Βουραϊκού, το Παναχαϊκό Όρος και άλλες όμορες περιοχές.